Έφανε. Εδώ είναι κρίνη, δεν λέγεται καλαμαριά. Το καλαμαριά είναι παραλία Αρεσούς. Αρεσού λέγεται, πιο κάτω είναι κρίνη. Η καλαμαριά δεν έχει καμία σχέση, η καλαμαριά είναι στα πίσω. Είναι στο Δήμο Καλαμαριά σε πάλι. Υπάρχει, εντάξει, αλλά δεν λέγεται. Luigi, guarda papà. Μεγάλο Λουίτσι. Μεγάλο Λουίτσι. Διάβασε. Ιταλοί δεν τρέπονται ρε. Να σε Έλληνο Ιταλός σου και καλύτερος σου διαδός είσαι. Ο κύριος Κτέλ, ο Καστοριανός. Αυτό δώρο να τα μέσα να τα ανοίξει και πήγε η περιέργεια να πει. Σίγουρα ρε μαλάκα. Να, αυτός με έκανε κόλλα για τα ερωτήματα. Μαλάκα μπλε, βάψε το μπλε και ρίξε σε θάλασσα που λένε. Βάψε μπλε τα μάξι, με βάψε τα αεροδομήρα. Και στο δεν είναι. Εγώ τραβάω βιντεάκι τώρα. Μέχρι εκεί δεν είναι. Κατεβάζει λίγο το τζάμι, το ξαναβάζει. Να πιέζει. Να, το δικό μου να φανταστείς θα φέρει ακριβώς. Κάπου έτσι δεν είναι. Μην το κλείσεις, πες με λίγο. Τουλάχιστον είναι καλά, αυτό είναι που... Εντάξει, κλείστε. Εγώ όταν τρέχω δεν πάνε. Αυτό... Ποια? Πάτε και παραγγείλετε τα λάθη κατά Facebook.